Τι έκανες? Εγώ δεν έκανα τίποτα. Δεν ήσουν ούτε χθες στη μεγαλειώδη συγκέντρωση του Τσίπρα πριν από την ώρα που γινόταν η ομιλία στην Βουλή. Λίγο και έφυγε. Μα όλοι αυτό κάνανε, ρε. Ρε ζήλοι γίναμε, ρε. Εκνευρίστηκα, Μιχάλη, πήγα και είδα λίγους. Έπρεπε να το πήρα παραπάνω. Τι να κάνουμε τώρα, το μαγαζί αυτά μπορούσε. Συγγνώμη, όταν λέει το κόμμα, ελάτε όλοι. Πρέπει να πάμε όλοι. Πάνε όλοι. Και όλοι μετριώνται και λένε είμαστε λίγοι και φύγανε. Τι να κάνουμε τώρα, δεν το κατάλαβα. Αλλά φάγαμε ένα ωραιότατο, Μιχάλη μου. Πυροσκή. Όχι, όχι, ένα ωραιότατο βρώμικο. Βρήκα εκεί λίγο πιο κάτω. Μια μπιουρίτσα. Τι είπε, μπιουρίτσα. Έτσι αυτό είναι, ναι. Τζοάννα, εσύ? Όχι, λάθος κάνετε. Κάτι, δεν υπάρχει Τζοάννα εκεί? Α, ναι, ναι, ναι. Για φώναξε τι. Ηρέμησε. Εδώ είναι. Για δώστη μου λίγο. Μίλα λίγο, Τζοάννα. Μίλα λίγο, Τζοάννα. Ναι. Έλα, βρε Τζοάννα. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά του. Έχεις τα φιλιά από τον μπαμπά που σου λέει χρόνια πολλά. Εντάξει, Τζοάννα. Ναι. Τα πόσα κλείνεις, Τζοάννα? 6. Αχ, 6 χρονών η Τζοάννα. Happy birthday to you. Καλημέρα, Τζοάννα, και χρόνια πολλά. Καλημέρα, ο Σίμος είμαι. Ο Σίμος, από πού βγαίνει το Σίμος, από ποιο όνομα? Γεράσιμος. Από το Γεράσιμος. Είναι τόσο όνομα θαυμάσιο και μάλιστα με local, πώς να το πω. Δηλαδή, Γεράσιμος ή κάπου από την Κεφαλονιά, δεν είστε ή όχι? Ναι, ναι. Μα, θα το λέτε Γεράσιμος, προτείνω, δεν επιβάλλω, προτείνω. Από το λέτε εσείς. Γεράσιμο, ρε Σίμο, δεν είναι ωραίο. Το Γεράσιμε. Είναι πιο αρχοντικό. Σε παρακαλώ, Γεράσιμο. Το τισερ θέλετε να είναι. Τι και φτιάχετε σήμερα, θέλετε να είναι γυναικείο ή ανδρικό? Ανδρικό, καλέ. Εντάξει, αυτό το καλέ τι το έβαλε για να με μπερδέψει στο τέλο. Με έχει πιάσει τώρα, έχω συγχυστεί πρωινιάτικα. Έχω κάτι πρωινού προβληματισμού. Πε μου, για ποιο λόγο παντού αναρτίζουν φωτογραφίε, τα μαγαζιά έχουν στολίσει με χριστουγεννιάτικα? Από τον Οκτώβριο έχει ξεκινήσει. Ποιο Οκτώβριο, καλέ? Έχουμε 11 Νοεμβρίου σήμερα. Από τον Οκτώβριο το έχουν ξεκινήσει. Σε λιγότερο από 40. Λάμπη. Έχει ζέστη και λάμπη, μωρέ, βρέχει έξω. Καλά, σήμερα. Να σου πω κάτι. Λοιπόν, μπορείς να μου πεις για ποιο λόγο δεν ζούμε το παρόν και έχουμε φτάσει Δεκέμβριο? Γιατί έτσι πρέπει να είναι. Διότι τα Χριστούγεννα είναι μια γιορτή την οποία τη θέλουμε είναι και πέρα. Ναι, από... το ξεκίνησαμε από τον Οκτώβριο αυτό είναι, το πράγμα. Δεν έχει πιάσει γρουσουζιά τη πρέπει. Δεν έχει πιάσει αυτό το πράγμα. Παιδιά. Ανατρίχιασα με την είδηση που ακούω. Γιατί? Γιατί να ζήσουμε το τώρα, τη θάλασσα, το καλοκαιράκι. Να στολιστεί η πόλη νωρί, να είναι η πόλη νωρί. Βεβαίω να στολιστεί, να μπούμε στο πνεύμα σιγά σιγά να αρχίσουμε. Το Πάσχα πότε θα το γιορτάσουμε από τα Χριστούγεννα? Να αρχίσει να κινείται λιγάκι η αγορά. Σε παρακαλώ. Θα κινηθεί η αγορά. Πότε, τελευταία μέρα? Από τα μέσα Νοεμβρίου να κινηθεί. Μέσα Νοεμβρίου είμαστε, αγαπημένοι. Ναι, αλλά έχει ξεκινήσει από τον Οκτώβριο αυτό το πράγμα. Άντε μου, μια χαρά. Και έχουν ανοίξει και τα μαγαζιά με τα Χριστούγεννιάτικα. Έχουν βάλει και τα άσπρα λαμπάκια που είναι τη μόδα φέτο και είναι μεγαλύτερη. Τη μόδα, άσπρα. Εγώ είμαι πάλι προ τη μόδα. Πέρσι τι χρώμα λαμπάκια είχα? Λευκά. Μα ανάβει τα δικά μα τα λαμπάκια. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Για να μπει στο κλίμα. Να μπει στο κλίμα. Να το κι εσείς. Καλά, δεν φτάνουν τα μαγαζιά και όλα, βάζετε κι εσείς. Ναι, ναι, ναι. Συμβαίνει, κύριε Κυπαρίσι. Τι θέλετε, θέλετε να δείξετε καμιά ένεση μελαγχολίας, μικρέ Τσίπρα? Χριστούγεννα, ρε, δεν αναβάλλονται, έρχονται. And I give mine to you. No. Η επικεφαλίδα του θέματος είναι η ικανοποίηση του άνδρα πάνω απ' όλα. Μια ομάδα γυναικών στην Μαλαισία ίδρυσαν κλαμπ στο οποίο συμβουλεύουν τις γυναίκες να υπακούν στις σεξουαλικές ορέξεις των συζύγων τους και για να μην τις απατήσει. Άγριες διαθέσεις στο κρεβάτι είναι η νούμερο ένα συμβουλή. Η ποταγή πάει να πει θα γίνεις χώμα. Η ποταγή πάει να πει θα γίνεις γη. Το καταλαβαίνεις, σου λέω. Το καταλαβαίνω. Δεν κάνω να μην γελάω ποταγές και τέτοια πράγματα. Ναι, και πώς να το ευχαριστήσω. Ναι, αλλά πέφτει το σκοτάδι και σε βαράει μόνο αξιά να πούμε. Γκρινιάζεις. Αυτό που σου λέω εγώ. Το κλαμπ αριθμεί ήδη 800 μέλη από τη Μαλαισία. Σύνεν να γράψει, στείλε τα στοιχεία τη να μπει και αυτή. Γιατί εγώ έχω πρόβλημα. Βεβαίως. Εάν η νύφη είναι υπάκου, τότε ο γαμπρός νιώθει ευχάριστα και έτσι κτίζεται μια πιο πολύ στενή σχέση μεταξύ του ζευγαριού, Μαρία. Όλα για εσάς γίνονται πια. Και έτσι ο άνδρας δεν έχει την επιθυμία να συνευρεθεί με άλλες γυναίκες. Ναι. Το κατάλαβες? Το κατάλαβα. Μάλιστα. Το κλαμπ έχει δεχτεί αρκετές επικρίσεις ότι μεταχειρίζει τις γυναίκες ως σεξουαλικά αντικείμενα, αλλά δεν είναι έτσι. Ναι. Βεβαίως. Κοιμάμαι με το άγχος δηλαδή εγώ τώρα? Όχι, δεν κοιμάσαι με το άγχος. Όταν δεν είμαι καλή, θα φύγεις, θα ξεπορτήσεις. Με μένα θα κοιμάσαι, αλλά για να κοιμάσαι με μένα πρέπει να μην έχεις πονοκεφάλι. Έχεις πονοκέφαλο. Αντί για ασπιρίνη, δοκιμάστε έναν οργασμό. Α, ναι, περνάει. Α, σε παρακαλώ. Τι είσαι, φάρμακο είσαι. Και είμαστε και γενώσιμο, δεν είναι. Ναι. Τι συμβαίνει? Σαν έκτακτο μου ακούει. Χριστός και Παναγία, ρε παιδιά. Μιχάλη μου, έχω είδηση σοκ. Τι κάνει αυτή τη στιγμή η Ειρήνη Πιπιτσούλη? Πώς? Η Ειρήνη Πιπιτσούλη. The fuck, δεν ξέρω εγώ, δεν ξέρω ποια είναι αυτή. Η Ειρήνη Πιπιτσούλη. Μα πρέπει να ξέρω τι είναι η Ειρήνη Πιπιτσούλη, Μιχάλη μου. Είναι η νικήτρια της πρώτης φάρμας. Δεν κατάλαβα.
Παιδιά, δεν σας παρακολουθώ πραγματικά. Μιχάλη μου, η Φάρμα που ήταν το τηλεοπτικό σόου του Μέγκα. Καλέ, το reality. Η νικήτρια, η Ειρήνη Πιπιτσούλη. Αυτή που σαν κάτι βλαχό. Πώς λένε αυτούς τους γαμπρούς. Κάτι κλαρινό γαμπρί. Αυτή, ναι. Και? Τι κάνει αυτή τη στιγμή η Ειρήνη Πιπιτσούλη, αυτή είναι η ερώτησή μου. Δεν θυμάμαι τώρα, είχατε πάει πολλές εκεί πέρα. Ναι, αλλά η νικήτρια τι κάνει, Χριστιανέ. Κάποιες αποτυχημένες τώρα. Τι κάνει αυτή τη στιγμή, Μιχάλη μου, κάνει αναρρίχηση. Πηδάει στα κύματα. Αναρρίχηση, πού εννοεί? Εδώ, σε έναν τοίχο. Ένα ψαλίδι, κάποιο να πάει να κόψει τα σκοινιά. Μαρία. Ναι. Τι μπορείτε να κάνετε με μία μπανάνα? Να τη φάω. Αλλά τόσο πεζή είσαι. Τι να την κάνω, να την κοιτάζω. Και μ' αρέσουν οι μπανάνες. Φυσικό καλλυντικό ομορφιάς. Πού πήγε το μυαλό σου? Α. Μπορείς να φτιάξεις μάσκα μπανάνας για λιπαρά δέρμα. Τι, λιπαρό δεν είναι? Α, κανονικό προς το λιπαρό. Μπράβο. Χρειάζεσαι μία μπανάνα όριμη. Πρόσεξε πως το είπα, όριμη. Καλέ, πού να τη βρούμε αυτή την μπανάνα όριμη? Από αυτές που έχουν μαυρίσει. Την παίρνεις την μπανάνα, την αφήνεις στο ψυγείο. Αυτές οι παραγνωμένες. Δεν την μπανάνα εννοείς. Όριμη, είπε. Όριμη. Ένα κουταλάκι μέλι. Αχ, μέλι μ' αρέσει με την μπανάνα. Και ή πορτοκάλι λεμόνι. Πρόσεξε. Ανακατεύεις καλά την μπανάνα με το μέλι. Προσθέτεις μερικές σταγόνες χυμό πορτοκαλιού ή λεμονιού. Απλώστε τη στο πρόσωπό σας για 15 λεπτά και ξεβγάζετε. Τρως και πασαλίβεσαι ταυτόχρονα. Ρε, εσύ Μαρία. Δεν θα φάω λίγο από αυτό το μείγμα, ωραία. Ρε, Μιχάλη, να φάει λίγο. Φάει λίγο την μπανάνα. Λαχάρα. Συνεχίζω. Με κομμένη την πάνω μεριά του στρώματος του κρεβατιού εμφανίστηκε ένας κύριος στα εργαστήρια ανάλυσης γενετικού υλικού μιας εταιρείας που ψάχνουν το DNA, ναι, για να ελέγξει αν η επί 10 χρόνια σύζυγός του τον απατάει. Πώς το κρεβάτι του στο ίδιο. Πήγε ο άνθρωπος. Η ανίχνευση του βιολογικού υλικού έδειξε του. Πώς θα το πω, δεν αντέχω. Με τρόπο. Ντρέπομαι για λογαριασμό του. Έδειξε τουλάχιστον 15 έντονες κοιλίδες βιολογικού υλικού και η ανάλυση του DNA έδωσε 8 διαφορετικά ανδρικά προφίλ. Μα και εκείνη στο σπίτι μέσα και στο κρεβάτι τον έφερε. Δεν προλαβαίνει, έχει δουλειές. Ο αποφασισμένος, εξαπατημένος σύζυγος θέλησε να επιβεβαιώσει την ύπαρξη τριών κοντινών του προσώπων στους άνδρες του κρεβατιού, προσκομίζοντας κρυφά δείγματα τσιγάρα, ξέρεις, από τους φίλους Μπενοβιένα, να δουν ποιος είναι. Το δράμα είχε και συνέχεια, διότι ταυτοποιήθηκε το γενετικό υλικό και των τριών υπόπτων. Έτσι θα σου έρθω. Δες το όμως και από την άλλη πλευρά, Μιχάλη. Με μιλήσε εμένα, εγώ θα σου έρθω στο κρεβάτι, βάλω την Τετάρτη ραντεβού και μάλιστα δεν θα έρθω έτσι. Πώς? Θα φέρω την αντιτρομοκρατική την ίδια. Σιγά καλά που θα φέρεις την αντιτρομοκρατική. Ξέρω τι γίνεται στο κρεβάτι σου. Δεν υπήρχε συνέστημα όμως, ήταν πολύ, δεν ήταν ένας. Να το είδες, το μαζεύει από τώρα. Η αντιτρομοκρατική θα έρθει, θα τα βρει όλα. Πολλές οι θεατρικές ατάκες που ακούστηκαν όπως αυτή δεν σας βγήκαν τα πεζοδρόμια. Γυρνά απ' την άλλη για να μην σας βλέπω και γελάω, είπε ο Αντώνης Σαμαράς στον Άλεξη Τσίπρα. Το άλλο που τον είπε, Jurassic Park. Καλό. Τέλεια. Καταψηφίστηκε όπως ήταν αναμενόμενο η πρόταση Μομφής με 153 όχι, 124 ναι και 17 παρών. Διαγράφει με συνοπτικές διαδικασίες από το Πασόκ και Θεοδόρα Τζάκρη που ψήφισε ναι. Ξέρεις ποιο είναι το μοτό που έμεινε? Για πες μου. Η απόσταση μεταξύ του σοβαρού και του γελίου είναι μικρή. Ναι, όντως. Η απόσταση από το γελίο στο σοβαρό είναι πολύ μεγάλη. Μάλιστα. Για άκου αυτό. Τι όργανο είναι αυτό, μαθήτρια? Τι όργανο είναι? Τι όργανο είναι, περιμένετε. Δράμ δεν είναι, είπατε. Είναι κρουστό, αλλά έχει ονομασία, πώς να το πω δηλαδή. Τι όργανο είναι τώρα? Τώρα τι θα κάνουμε τώρα, καθόμαστε να κοιτάμε το όργανο. Από πάνω κοιτάμε ένα όργανο και λέμε τι είναι αυτό, Παναγία μου. Είναι νταούλι. Ναι, καλέ, νταούλι. Μπράβο. Νταούλι. Έτσι αισθανόμαστε όταν μας μιλάει πάρα πολύ Μαρία. Νταούλια. Ευχαριστώ. Αντιγυραντική. Ευχαριστώ, παιδιά. Μισή μπανάνα, ένα κουταλάκι της σούπας μέλι, ένα κουταλάκι της σούπας κακάο και τρεις σταγόνες εθέριο έλαιο τριαντάφυλλο. Και την άλλη μισή τι την κάνω? Δώσ' τον έρβη να τη φάει. Λιώστε την μπανάνα, προσθέστε τα υπόλοιπα υλικά και ανακατέψτε καλά. Απλώστε τη μάσκα σε καθαρή επιδερμίδα και αφήστε την να δράσει 15-20 λεπτά. Ξεπλύνετε με νερό. Το κάνεις 2-3 φορές την εβδομάδα. Πολύ ωραία. Και θα σου φύγει η γκριέντζο από πάνω. Όχι, τι, δεν λέτε κάτι για μένα, φαντάζομαι. Όχι, βέβαια, θα σου πω. Αλλά... Σούπα ρε παιδιά! Α, ναι! Σούπα ρε παιδιά! Να σας πω. Πάμε ρε παιδιά! Πάλι αυτή την ιδέα, τον dance pose. Ρε παιδιά, δευτεριάτικο. Έβλεπα μέχρι αργά βουλή. Πάμε δάσκαλε! And pose. Let's dance. And pose. Okay.
Εμείς είμαστε με ένα μωρό, οπότε είμαστε ψηλό μέσα γενικά. Εντάξει, το μωρό πόσο είναι, μηνών είναι, πόσο. Το μωρό είναι όχι, δεν είναι τόσο μωρό, είναι 2 χρονών. 2 χρονών αγαπημένο, αν το παίρνεις μαζί το κάνεις βόλτα. Δεν καταλάβω, το 2 ετών είναι μεγάλο, δεν είναι 9 μήνες. Είναι ατίθασος. Δεν έχει σημασία, είναι ατίθασος. Τι θέλετε να τα ακούσετε πρωί-πρωί? Είναι ατίθασος γιατί μέσα στο σπίτι δεν βλέπει πειθαρχία. Με το σπίτι. Παναγία μου. Ακούει τους γονείς να μην είναι πειθαρχημένοι και ως εκ τούτου το παιδί τα ίδια κάνει. Έτσι. Σας παρακαλώ, μην μου λέτε εμένα έτσι. Θέλω να συμφωνήσετε κανονικά. Συμφωνώ. Ποιος είναι απίθαρχος, εσείς ή ο. Κανένας νομίζω. Δεν μπορεί το παιδί να βγει μόνο το απίθαρχο. Σας παρακαλώ. Έχει φτάσει το παιδί να σας πετάει τα σάκια, μήπως. Όχι ακόμα. Θα σκεφτούμε αυτοπεποίθηση όμως. Θα ακούσω μουσική, θα χορέψω μόνο στο σαλόνι. Σε περίπτωση που πάμε κάπου να μπορώ να λυκνίζομαι. Είτε υπάρχει. Να κουνιέμαι, λέγεται, όχι να λυκνίζομαι. Το λυκνίζομαι είναι για over 45. Αλήθεια. Να κουνιέμαι. Να κουνιέμαι. Έτσι. Λοιπόν, πες τουλάχιστον σε ένα φίλο σου. Αμοβολή θέλει η γυναίκα. Πρέπει να πω σε ένα φίλο που θέλει. Αμοβολή για να φύγει σκουριά. Πραγματικά. Και μίνιο. Υπάρχει περίπτωση να πω θέμα και να μην με σχολιάζετε αρνητικά? Όχι βέβαια. Ναι, θέλω να σου πω να πάω στην επόμενη σαχλαμάρα λοιπόν. Α, έτσι, μπράβο, να το ξέρω, το ξεκαθαρίζουμε. Ναι. Να είμαστε χαλαροί στις καρέκλες μας. Και συμφωνείς αυτό. Καλύτερο σεξ με Feng Shui. Καλά. Σύμφωνα με την Κινέζικη αυτή μέθοδο. Να το κρατάω στο χέρι για να ψάχνω που θα το βάλω. Ας μην τώρα, σε παρακαλώ. Βρε Μιχάλη. Εννοώ τη λαμπατέρ, να μην ξέρω που θα βάλω τη λαμπατέρ. Να το κρατάω εκεί ώρες. Επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης διαπίστωσαν ότι η αποθήκευση λίπους στις γυναίκες, στα οπίσθια και στους γλουτούς είναι απόδειξη ότι μειώνει τον κίνδυνο να παρουσιάσει κάποια στιγμή γυναίκα οποιαδήποτε ασθένεια. Δηλαδή όσο πιο πολύ δηλαδή, έχεις είσαι και ναι, είσαι και υγιέστατη, εντάξει, ναι. Αλήθεια, έτσι. Μπράβο. Δεν είσαι καλιάρα, είσαι. Τι είμαι εγώ? Καλιάρα, είσαι. Όχι παιδιά. Δεν ξέρω, να μιλήσει ο αδερφός. Παιδιά συγγνώμη, αλλά δεν έχει. Δηλαδή δεν το έχει το. Δεν έχω. Δεν το έχει. Το κολαράκι Μιχάλη δεν το έχει. Δεν ξέρω, έχετε προσέξει μάλλον. Μου τα λες γιατί δεν την κοιτάω εγώ. Δεν την κοιτάω εγώ από εδώ που βλέπω. Δεν έχει τίποτα. Αλήθεια λέτε? Όχι, όχι. Καθόλου τίποτα. Εγώ νομίζω ότι πλάκα. Πλάκα εντελώς. Δεν είμαι καμπυλόγραμμη. Όχι παιδιά. Δεν έχω. Είσαι εσύ καμπυλόγραμμη. Παιδιά, έχουμε μήπως, θέμα εδώ. Μήπως με αδικεί το τζιν. Πρέπει να πάρουμε λίγα κιλάκια και να βάλουμε λίγο στο συγκεκριμένο σημείο. Ενίσχυση. Αλήθεια. Ναι. Τώρα με πληγώνετε δευτεριάτικα. Και δεν έχει και ήλιο, είναι τόσο καιρό. Όχι, ρε παιδιά. Μπράβο, παντρεμένο, πού είσαι τόση ώρα. Έλα τώρα. Έστα, ρε Γιώργο. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Θα πω, είναι κλασικό, δεν είναι η συζήτηση του κόλλου αυτή που κάνετε. Παρακαλώ. Χρυσά, εσύ. Ναι. Με συγχωρείτε. Έχει πάρει ο ύπνο στον καναπέ. Η μάνα σου δίπλα δεν μπορεί να σε κρατήσει ξύπνια. Σε λίγο γεννά, αγάπη μου, θα κοιμηθεί, θα σε πάρει ο ύπνο. Έλεω. 95,2 άθε DJ, ο Μιχάλη Τσαουσόπουλο. Τα άμαθα από το σύζυγό στον Γιώργο. Μου λέει Μιχάλη, κοιμάται στον καναπέ. Γεννάμε σήμερα, αγαπημένοι μου, γεννάμε. Άντε με το καλό. Ξέρουμε το φίλο. Κορίτσι, να μου το προσέξει, παρακαλώ. Εντάξει, την ακροατριά μου, σε παρακαλώ. Άντε με το καλό. Άντε, καλημέρα. Γεια. Με ένα πόνο που λένε. Με ένα πόνο. Έτσι. Καβάτζωσα ακροάτρια από τώρα, πριν καν γεννηθεί. Τι γίνεται, δεν θα τελειώσω με αυτό το σπορ. Ποτέ. Θα σου πω εγώ ελάφι, θα μου πει εσύ, ξέρω εγώ πιλάφι. Θα σου πω κάτι άλλο. Θα μου πεις, θα το πούμε 5 φορές αυτό. Θα πρέπει να μου βρει λέξεις που να τελειώνουν σε α, φ, γ, ή α, φ, ήτα. Το καταλάβαμε, το είναι να κάνουμε και κακάκια. Πάμε λοιπόν. Πάμε λοιπόν. Ελάφι, το είπα εγώ. Πιλάφι. Ωραία, ντράφι. Παιδιά, δεν μου βγαίνει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, καλημέρα. Μα και εσύ θέλει. Καλημέρα τη εβδομάδα μα. Μα προσπαθεί και εσύ δευτεριάτικο να μου τηλεφωνήσει και δεν σου βγαίνει και θες να το βγάλει μπροστά μα. Τι θέλει να βγάλει μπροστά μα αυτή και δεν τη βγαίνει. Μιλάει με το θρύλο, Μιχάλη μου, αγχώθηκε η γυναίκα. Θέλω να το θυμίζει αυτό. Πε μου, ποια είναι τα συμπτώματα του ακροατή. Υδρώνει. Του κολλάει ο στόμα του. Και οτιδήποτε άλλο. Βραχυκυκλώνει. Του κόβονται τα πόδια. Μάλιστα. Γεωργία, είστε έτοιμοι, Γεωργία? Ναι. Ακούω διάφορους περίεργους θορύβους. Πού είστε? Σε εργοστάσιο. Τι εργοστάσιο? Μεσοσίβια. Μεσοσίβια. Ναι. Καλό αυτό. Καμιά 70αρία στο Σίβια να πετάξετε εκεί. Το έχουμε έτοιμα. Την επόμενη φορά που θα μιλήσει ο Τσίπρας είναι 70 αυτή. 71. Δεν τα πετάξετε. Βγάλτε 70. Κάνει μου, του έχει αγχώσει. Ναι. Είναι η φωνή σου. Είναι η φωνή σου που τη αγχώνει. Να πάω ένα τελευταίο. Κάτσε να του πάω με το μαλακό. Παρακαλώ. Καλημέρα. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλά, εσείς? Ξεχάστε το χρόνο, σας παρακαλώ. Ναι. Πλησιάστε. Το διαγωνισμό το ξέρετε? Βεβαίως. Α, φ, ι, ή α, φ, ήτα. Έτσι κι αλλιώς ηχητικά είναι η ίδια κατάληξη. Το καταλάβαμε? Ναι. Πάμε λοιπόν. Πιλάφι, δεν χτυπάω. Ανάφι. Ανάφι, μάστε. Θιάφι. Χωράφι. Χρυσάφι. Συνάφι. Ράφι. Με αυτό που ξυρίζει το άντρα σας, ο γκόμενός σας. Ξηράφι. Μπράβο, δεν αντιγραφή, πάντα, σε α, φ, γιώτα, ήτα είναι. Αντιγραφή. Ναι, αντιγραφή είναι. Αυτό που του στάβουν, πώς λέγεται. Ήταφι. Αυτό. Ήταφι, αυτό. Είναι και κου. Είναι και κουλάς.
Δεν μπορώ. Όλα που πήγαινες. Χάσατε. Τέλος, δεν μπορώ. Να, τελευταία στιγμή. Παίξε επιτυχία. Παίξε διαφημίσεις. Να τραγουδήσουμε εμείς. Όχι, να βάλω μουσική. Παίξε επιτυχία. Πού του βρήκατε έναν, ναι, ναι. Δεν μου αγχώνεται. Ελάφι, πιλάφι, τράφι, στράφι, τιάφι, χωράφι, χρυσάφι, νησάφι, ντάφι, ράφι. Ντάφι είναι τραγουδίστρια. Κάθε πρωί, 7 με 10, καυτό, Breakfast FM με τον Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.